Αποκτήστε σήμερα το μοναδικό πατενταρισμένο ποποβρισάκι Κόμπιντε και κάντε ένα δώρο στον εαυτό σας και την υγεία σας. Ένα διακριτικό στολίδι στην τουαλέτα σας, σήμα κατά τεθέν για πολιτισμό, αξιοπρέπεια, υγεία, καθαριότητα, οικονομία, ευκολία, οικολογία με καθαρό νερό. Για όλους, αυτόματο ποποκαθάρισμα 100% αποτελεσματικό, χωρίς παρεμβολή χεριών. Απόσβεση σε 2 μήνες και μετά κέρδος σε άνεση, χρόνο, χρήμα, γιατί ξεφορτώνεστε για πάντα το χαρτί. Χρήσιμο για αιμορροίδες, ραγάδες, φαγούρα, ευκύλια, δυσκύλια, ουρολιμώξεις. Κατάλληλο για ηλικιωμένους, εγγύους, άτομα με ειδικές ανάγκες και κινητικά προβλήματα και ανθρώπους με προβλήματα όρασης. Ταιριάζει σε κάθε είδους τουαλέτα και δεν χαλάει ποτέ. Δεν λειτουργεί με ηλεκτρικό ρεύμα. Μπαίνει και βγαίνει εύκολα και μεταφέρεται από μία λεκάνη σε άλλη και κυρίως καθαρίζει 100% την περιοχή. Κόμπιντε, για να είμαστε και να αισθανόμαστε καθαροί. Αποκτήστε σήμερα το μοναδικό πατενταρισμένο ποποβρισάκι Κόμπιντε και κάντε ένα δώρο στον εαυτό σας και την υγεία σας. Ένα διακριτικό στολίδι στην τουαλέτα σας, σήμα κατά τεθέν για πολιτισμό, αξιοπρέπεια, υγεία, καθαριότητα, οικονομία, ευκολία, οικολογία με καθαρό νερό. Για όλους, αυτόματο ποποκαθάρισμα 100% αποτελεσματικό, χωρίς παρεμβολή χεριών. Απόσβεση σε 2 μήνες και μετά κέρδος σε άνεση, χρόνο, χρήμα, γιατί ξεφορτώνεστε για πάντα το χαρτί. Χρήσιμο για αιμορροίδες, ραγάδες, φαγούρα, ευκύλια, δυσκύλια, ουρολιμώξεις. Κατάλληλο για ηλικιωμένους, εγγύους, άτομα με ειδικές ανάγκες και κινητικά προβλήματα και ανθρώπους με προβλήματα όρασης. Ταιριάζει σε κάθε είδους τουαλέτα και δεν χαλάει ποτέ. Δεν λειτουργεί με ηλεκτρικό ρεύμα. Μπαίνει και βγαίνει εύκολα και μεταφέρεται από μία λεκάνη σε άλλη και κυρίως καθαρίζει 100% την περιοχή. Κόμπιντε, για να είμαστε και να αισθανόμαστε καθαροί. Αποκτήστε σήμερα το μοναδικό πατενταρισμένο ποποβρισάκι Κόμπιντε και κάντε ένα δώρο στον εαυτό σας και την υγεία σας. Ένα διακριτικό στολίδι στην τουαλέτα σας, σήμα κατά τεθέν για πολιτισμό, αξιοπρέπεια, υγεία, καθαριότητα, οικονομία, ευκολία, οικολογία με καθαρό νερό. Για όλους, αυτόματο ποποκαθάρισμα 100% αποτελεσματικό, χωρίς παρεμβολή χεριών. Απόσβεση σε 2 μήνες και μετά κέρδος σε άνεση, χρόνο, χρήμα, γιατί ξεφορτώνεστε για πάντα το χαρτί. Χρήσιμο για αιμορροίδες, ραγάδες, φαγούρα, ευκύλια, δυσκύλια, ουρολιμώξεις. Κατάλληλο για ηλικιωμένους, εγγύους, άτομα με ειδικές ανάγκες και κινητικά προβλήματα και ανθρώπους με προβλήματα όρασης. Ταιριάζει σε κάθε είδους τουαλέτα και δεν χαλάει ποτέ. Δεν λειτουργεί με ηλεκτρικό ρεύμα. Μπαίνει και βγαίνει εύκολα και μεταφέρεται από μία λεκάνη σε άλλη και κυρίως καθαρίζει 100% την περιοχή. Κόμπιντε, για να είμαστε και να αισθανόμαστε καθαροί.